Να δείξω και το σκονάκι μου, για να τα ξεχάσω. Λοιπόν, όπως ήδη ξέρετε, σήμερα θα παρακολουθήσετε την πρεμιέρα της πρώτης θεατρικής παράστασης της ερασιτεχνικής θεατρικής ομάδας Πλάκα Κάλλης. Η οποία δημιουργήθηκε τον Οκτώβριο του 2014. Για περισσότερες πληροφορίες υπάρχει το πρόγραμμα που έχετε φτιάξει. Όσοι δεν έχετε πάρει, μπορείτε να πάρετε στην έξοδο. Επίσης, θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι όλη αυτή η προσπάθεια έχει στηριχθεί από κάποιους χορηγούς, τους οποίους ευχαριστούμε θερμά, από συγγενείς και φίλους, και από όλα τα μέλη της ομάδας. Εάν εσείς θέλετε να μας στηρίξετε, υπάρχει ένα κουτάκι εκεί στην έξοδο πάνω ότι προερίζετε. Για το έργο νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά πράγματα. Άλλωστε φαντάζομαι οι περισσότεροι το έχετε δει. Και όσοι δεν το έχετε δει θα το απολαύσετε από εμάς. Να σας πω μόνο ότι είναι ένα θεατρικό των Χρήσκου και Γιώργου Γιαννακόπουλου, το οποίο έγινε ευρύτερα γνωστό μετά την μεταφορά του στον κινηματογράφο από τον Δίνο Κατσουρίδη, με πρωταγωνιστή φυσικά τον Κώστα Χατζηχρήστο. Θα σας παρακαλέσουμε πολύ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας, να αφήσετε τον διάδρομο στη μέση κενό, τα παιδάκια να κάνουν ησυχία, γιατί έχουμε κάνει πάρα πολλή δουλειά και είναι κρίμα να μην ακουγόμαστε. Διαλύματα δεν υπάρχουν. Κάποιες μικρές διακοπές είναι μόνο για την αλλαγή των σκηνικών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Θα το ξαποστείλω σου λέω. Όχι, το κάνεις αυτό. Γιατί?
Ξέρω ότι είναι ο ψύχος, αλλά και εσένα σε αγαπάει και το μαγαζί. Άκουσε. Άντε, πάμε να φύγουμε. Τι να το γράφε. Έχω μια δουλειά μου, δεν με περιμένει ως ο Μίτσος. Δεν θα σου πει κάποια στιγμή να πούμε. Θα ξανάρθεις, Βάλτε και ένα μέσα, ρε Παντελή. Θα σπάξω 10. Κάτω το παιδί. Τι κάνει και χτίζεις κόρη καλά. Τις χαιρετισμούς και ξεμού, καλά. Γιατί μου τσάλεις, εφητικό, γιατί μου τσάλεις. Πού ήσουν. Ρε, εμένα που τώρα δεν σου επιτρέπω να μιλάς. Τώρα εγώ σου το σηκώνω. Ούτε να σηκώνω εγώ, ούτε χειρονομία σηκώνω εγώ. Εσύ δεν μου κάνεις χειρονομία. Σου κάνω εγώ γιατί μου πεις εσύ. Ακούς που ήμουνα. Πού μ' έστειλες. Πού σε έστειλε. Πού μ' έστειλες. Να πας κάτι πράγματα της κυρία Παναγιώτας και ένα κουκκί λουμίνια της κυρία Θοδόρου. Τα λουμίνια. Κοίτα μου. Μου πέσανε. Πού σου πέσανε, παιδί, αυτό άρχισε. Δεν τους πρωτομαζόξω τι να κάνω. Πού πάλι σου βγαίνει. Μου κάνεις χειροψήνη τι πούσε. Σε πουλάω το τελειά στο ψωμουσάκουλο και θα κάνεις 10 μέρες να φας. Αυτά ρε. Μην με κοιτάς, μην ξέρετε και αυτό και γίνανε κοινωνείτε και δεν σου γειτονιά. Δεν μου λες ένα καλό ρώτημα. Πού σου πέσανε. Το δρόμο. Α, Έχεις δει κανένα πράγμα και το πάνω. Χάμω βέβαια. δεν μου λες μήπως κατά λάθος σου πέσανε έξω από την πόρτα της φυτικά. Σκεσμός. Τι είπες ρε περίφερε της κοινωνίας. Σκεσμός. Δεν σου επιτρέπω να μιλάς για ονόματα φιλικού γένους και ιδιαίτερα να μιλάς για τη φιφίκα. Τι λες, σε δουλεύουνε όμως χάρη. Δεν γεννήθηκε άνθρωπος να με δουλέψει εμένα, το ακούς. Ναι, αλλά πρόσεξε όμως, γιατί γεννήθηκε ο άνθρωπος που θα σε ξυλοφορτώσει, Ναι, για κάτι προς την πάση και δεν πάντα να φέρω στο Υπουργείο Υγρασίας. Λοιπόν, άστα τώρα αυτά, να δώσω το σεπίλι και βάλε κάτι πράγματα να τα πας στην κυρία Καραζαπού. Πού να το πάω. Στην κυρία Καραζαπού. Δεν δώσω αυτή. Γιατί δεν. Έτσι δεν πάω, δεν πονεύω να πας εσύ. Εγώ, δώσα μου καταστηματάκι. Τι λες, μωρό μεγάλο καταστηματάκι. Τι είσαι εσύ. Μακαλόγατος εσύ και εγώ το μακαλοκατή. Γιατί μου τυχόνται. Έτσι δεν τυχονεύω γιατί δεν μου δείχνει τίποτα. Μονάχα το Χριστούγεννο που μόδι και είναι πενηνταράκι και ένα μελομακάρονο που μέσα έχει ένα σκόλικα σαν το φίδι που σκότωσε ο Μεγαλέξανδρος. Γιατί τα θες τα λεφτά εσύ. Εδώ τρως, εδώ πίνεις, εδώ κοιμάσαι. Τα λεφτά, τι τα θες. Τα λεφτά εγώ τα μαζεύω. Μπα, Και τα προβαίνεις. μπα, πως θα ραβουνιάζεσαι. Αραβωνιάζομαι επισήμως γιατί αν είναι επισήμως είμαι λογοδεσμένος. Και αν με επιτρέπετε, με τη φιφίκα. Μάλιστα με τη φύκα. Θες να πάρεις και βέβαια. Μάλιστα το παίρνεις. Πάρε και να στο μπροστά. Δεν μου λες, έτσι φίλε με στα δόντια σου, σου κόψω από τη δουλειά να γίνει και έβρε της Αλαμάνης. Να στο διάλογο πήγαινε πάρει να πάρει. Θα πάω, με βρίζεις. Σε πάρει, θα σου σε πάρει. Θέλει και σαλάμι. Αν έτρεχε και σαλάμι. Πάρε το σαλάμι. Ναι, καλά. Θα πάω και με στρόφι. Φύγε. Και το σκούπα να πάρει. Εμένα πάρε με το καλό. Πάρε με το καλό να γίνω μόνος να με ξορίζεις. Στο διάλογο. Έχει κάνει που χτύπησε το τηλεφώνιο και είχε κάνει που σε αγαπώ και θυμώ το μαγαζί. Ήταν σου σε κανόνισα. Άντε στο μπροστά. Ορίστε παρακαλώ. Μάλιστα. Εδώ κατάστημα εργοδήμων και απικιακών. Ναι, ναι. Αποσημειώσου, ναι. Καλώς την κύρα Δέσποινα, καλώς τη δόξα της συνοικίας μας. Τι χαμπάρια κύριε Παντελή, μια χαρά είσαι σήμερα. Το συνηθίζω πότε πότε. Πού να με πας κανείς. Θα και ζέφανε. Δεν μου λες κύριε Παντελή, είναι καλός ο μπακαλαίος. Μα είναι πράγματα αυτά που μιλάς κύριε Δέσποινα. Αφού μυρίζει θάλασσα. Να δω, να δω. Λοιπόν, να σου βάλω αυτό το κομμάτι εδώ. Μπα, είναι πολύ μεγάλο. Να σου βάλω αυτό εδώ. Δεν είναι πολύ μικρό. Δεν μου λες. Ορίστε. Τι νούμερο βάπτισες τώρα. 37. Οπότε μην το συζητάς. Οπωσδήποτε θα πάρεις αυτό εδώ. Γιατί. Φτάνει να κάνεις και τα κούνια. Δεν μου λες κύριε Παντελή. Με εκείνο το άλλο ζήτημα. Ποιο άλλο. Με εκείνο που σου είχα πει. Για την Αρτεμισία. Λοιπόν. Τι λοιπόν, το σκέφτηκες. Α, ναι, το σκέφτηκα. Και τι αποφάσισες. Άσε με κάτω, κυρία Δέσποινα, σου λέω, άσε με να χαρίσω. Όχι αυτή, η Αρτεμισία είναι καλή και μια λογική κοπέλα. Όχι και κοπέλα Αρτεμισία,
Όπου να είναι τώρα, θα την κρεμίσουν να την κάνουν πολυκατοικία. Και εσύ δηλαδή γιατί μου περνιέσαι και κάνει ένα λικόπουλο. Άσε με κάτω, κυρία Δέσποινα, άσε με να κάνει. Λέω. Δεν ξέρεις τι για μάτι κάνεις. Ξέρεις πόσο μου τη ζητάνε. Για Αρτεμισία. Ναι. Στη ζητάνε πολύ. Ναι. Να της πεις, να πάρει 4, να της έρθει και πιο φτηνά κηδεία. Τι δώσα τώρα στην κοπελίτσα. Ποια κοπελίτσα, ποια κοπελίτσα. Αυτή έδωσε τη λεκάνη με το νερό στο πιλάτο να ανοίξει τα σχήρα σου. Και εγώ σου λέω πως κάνεις. Άσε μου να κάνω. Θα σου γεμίσει το σπίτι. Με τι βρε, με κουμπάρια, μασέλες και καρακοκάδες. Θα σου στολίσει το μαγαζί. Άσε με, κυρία Δέσποινα. Μην κάνω κανένα λάθος καμιά μέρα και την πουλήσω για σκουμπρί. Και εσύ δηλαδή για να έχουμε καλό ρώτημα, σαν ποια θέλεις να πάρεις. Εγώ. Ναι. Ποια θα ήθελα να πάρω. Ναι. Τη χλίμη τράξεις και ανέβω σαν ψοφάλογο. Αχ, κυρία Δέσποινα. Γράφω το Μπακαλέο και την Παντελή, τα λέμε άλλη ώρα. Γεια σου. Να πας στο καλό, να πας στο καλό. Ορίστε τώρα, μάλιστα. Εδώ κατάστημα εδωδήμων και απικιακών. Ποιον φαίνεται, τον Αργύρι. Έχει να φάνει δύο μέρες όλοι. Ναι, θα μου το πω. Για περιμένετε, μόλις μπήκε ο φίλος του Πιτσάρου. Ναι, να σας το δώσω. Για τον Αργύρι Πιτσάρου. Παρακαλώ. Εντάξει. Θα ψάξω μια ώρα πρώτη, θα την ειδοποιήσω. Το πολύ σε μια ωρίτσα, το πολύ. Ναι. Άντε, γεια, χαρά τότε. Γεια. Θα κατάφερε ο και βολεύει το μάτι σου. Ποιος είσαι εγώ? Γεια σου, Λικιτσάρα. Ποιος είσαι εγώ? Άσε με τώρα σου είχες τη σκούπα της εμπούκινης. Έλα εδώ, έλα εδώ. Ο Αργύρης, μια ξανέχει το αρρώσει σε βαριά μου, αλλά δεν φέρνει. Και τι θες σου την ελαφρά σε πλώρη. Όχι μόνο να τον ειδοποιήσω. Τον τρόπο δηλαδή να πεταχτώ μια στιγμή. Ποτέ μη στες ανταλλακτικά, ποτέ. Να μου πεις τι κάνει, έχω δουλειά τώρα. Έλα εδώ, και ανταλλακτικά μου. Πας μετά. Και να με σκοτώσει ο μουρμός αφεντικός. Δεν ξέρεις τι μου βόρος είναι. Άσε. Έλα εδώ, δώσ' το μου να πεταχτώ να τελειώνω. Έλα δε θελαιδείς του ποδήλατο. Πρέπει να ξέρεις ότι το καβαλάς. Ύστερα δεν είναι εκεί πριτσίνα. Άσε. Με τι στριμμένος δυνατός, θα είσαι το διάλογο από εκεί. Τώρα τηλεφώνησε ο Πάπας. Ο Πάπας μου, Ναι. σου είπε τίποτα για την ΔΕΗ. Πού να ξέρω εγώ, μωρέ, μου είπε να του τηλεφωνήσεις. Σε ποιο νούμερο? Το 6 λέει το νούμερο. Κάπου εδώ. Α, να το. Αδερφέ μου Κιτσάρα, μου φαίνεται τέλειωσαν τα βασανά μας. Μακάρι, μακάρι, φίλε Αργύρη. Πάμε. Μάλιστα, κυρία Καραζαπού. Βεβαίως, κυρία Καραζαπού. Καλημέρα, Δεσποινής Λίτσα. Καλημέρα, Δεσποινής. Καλημέρα. Τις προάλλες θα πάρει λίγο τυρί για μακαρόνια. Μήπως έχετε το ίδιο? Βεβαίως και έχουμε Δεσποινής Λίτσα μας, διότι τα εκλεκτά τυριά δεν τα δίνουμε όπου πιο. Τα φυλάμε για τους εκλεκτούς πελάτες. Γιατί, δηλαδή, εγώ είμαι εκλεκτός πελάτης. Με τι, με τις πενταροδεκάρες. Μα τι είναι αυτά που λέτε, Δεσποινής Λίτσα? Τι αξία έχουν τα χρήματα μπροστά στα προσώπια. Δεν ξέρω αν και κατά πόσο γίνομαι απειλητός, αλλά τα χρήματα είναι χρήματα και τα προσώπατα είναι προσώπα. Σωστά. Κόψτε λοιπόν λίγο λιγάκι και πιαζόμαστε. Πρέπει να φύγουμε. Πόσο να πόσο. Λιγάκι, δυο άνθρωποι είμαστε. Α, όχι τόσο πολύ. Α, δεν είναι πολύ. Μη σας αυταπατάω όπως. Υπολογίστε και τις τρίτες. Κάτι άλλο να σκηνεί. Τίποτα για Παντελή. Κάτι για την όρεξη, κάνα τσίρο, κάνα κάταρη, κάνα ζούγια. Αφού σου λέει τίποτα κύριε Παντελή, τι τα πες τα λόγια. Είπα για την όρεξη κάτι. Ποια όρεξη κύριε Παντελή. Εδώ ψάχνουμε να βρούμε κάτι να μας κόψει την όρεξη. Μπράβο, μπράβο. Και ξυπνότατο ήταν αυτό. Ναι. Τι χρωστάω, Παντελή? Καλά, ευχαριστώ. Τι χρωστάω? Δώστε την προεδρήστε. Ή μάλλον αφήστε, μην δίνετε την μείον ετέραν φορά που θα ψωνίσετε και έτεραν αντικείμενα. Ευχαριστώ. Χαίρετε. Α, με συγχωρείτε.
Δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω αυτό που σας έλεγα για τα χρήματα και τα προσώπατα. Μια εταίρem φορά και Παντελή, γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Ζήκω! Ζήκω! Στο διάλογο και Ζήκω και Ζήκω. Τι πες πάλι. Αυτό είναι όλο. Τι πάνε ρε δεν ακούς. Τα άκουσα. Για δεν πάω. Κάθε πράγμα στο καιρό του και κούτιο στον άκου, σου λέγε στο χωριό μου. Πούσε. Εγώ θα πεταχτώ σε μια δουλειά. Έχετε το νου στο μαγαζί εδώ. Πάλι μας φεύγεις που θα πας. Πού θέλω να πάω. Λογαριασμό θα σου πω. Και να αφήσουμε πάλι κουτσά μου δουλειά και μαγαζί και να πάρουμε τους δρόμους. Δεν είμαστε καλά, λέω εγώ. Σήκω. Κάτσε καλά, γιατί θα σου δώσω κλωτσά και θα σε βάλω γκολ στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Εγώ ξέρω εγώ το σπίτι ψάρι. Ας το διάλογο. Να πας. Ας το διάλογο. Να πας, να πας, να πας. Την Πελχανά, παζιετάβει πάλι. Σουρουκλιμέ, άσουρουκλιμέ. Καλά, δεχόμαστε. Εσύ όχι παλαμάκια. Παλαμάκια έχει εσύ. Να, παλαμοκροτάκι που πληρώνει. Όχι εσύ που θέλει με τις σκημουλείς του κράτης σπίτι τη εβδομάδα για σένα. Μου κουβάζει και την ανιψιά σου, να μου πει την όμορφη. Γυναίκα σου! Δικιά σου! Σε γάμισε! Και γάμισε μας έβρεγα το μούστακε. Άντρος είναι αυτός. Καλά τα πάντες κι εσύ. Και του λυπίστηκες του κουμουδίνου. Εμείς αυτούς στο χωριό τους πνίγουμε στον Λεβίτη και να μην χαλασσιλάσει. Άκου που μ' αγάπησε. Έλα τώρα, στα φράγει και σε τελεζάκια με κάτι τι. Ένα μεζεδάκι, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλω εγώ. Ναι. Εγώ μπορεί να σε φέρω ποτάσαι, εσύ δεν τη φας. Πάλι καταπιολίσεις και καμιά ντομάτα. Σοφό, διαλύσεις και με ντομάτα. Εξώνουμε τι θέλουμε, τι γράφουμε, τι δηλώνουμε. Τι έχουμε βιβλία, έχουμε φορείς. Δεν μπορούμε να δούμε τις ντομάτες αφορολόγητες. Πού σε Ζήκω. Ορίστε. Τα βουζάκια σε ψηλά ποτήρια. Τι ψηλά, σουλίνες. Ναι, σου λύνες. Τους και σουλίνες μου τρακονείς. Τι μου δεν έχουμε. Βάλει τέλος πάντων δύο ζάρια που να άνοιξε με φέρ. Βιάζεσαι κι εσύ, με κροκανάτα. Μα δεν ταιριάζεται, δεν μας συμπεταιριάζεται. Το διακουμάζεσαι κι εσύ. Αυτό πώς τα λέει. Τώρα το στάθι, τώρα το αναγώνει. Καλά, καλά, θα ρωτήσω εγώ. Ναι, καλά, τρούν και τρούν. Σ' ακούσαμε, πάνε εσύ. Άντε μου τον μπρος. Μάλιστα, του μιλά. Τι είναι εδώ κατάστημα τροφή μου στο τηλέφωνο από διευθυντής. Τι κάτι κύριε Γητρέσιο. Έμεισες κατάλογο μέσα. Πώς να έχετε προσωπούς καλύτερα. Τι να έχουμε. Στα λαβία σας πως και δεν βλέπω να έχουμε ματά. Και πως θέλετε εδώ στις γενικές αποθήκες. Μπορείτε να μείνετε λίγο τι. Για να μείνετε. Ξεπλήστε λίγο και δεν θα πείσεις. Τι να έχουμε. Νομίζω πως έχουμε εκεί μοναχικό. Για να μείνετε λίγο τι. Τι είναι αυτό που έχει μια τρούπα στη μέση. Τι είναι αυτό που έχει μια τρούπα στη μέση. Δεν ξέρω σου πω κύριε Γετρέσσα μου τι μάκα είναι γιατί τα πράγματα ήταν άσχημα. Μάλλον δεν θα είναι ηλικής κατασκευής, θα είναι λεπτοπής προελεύσης γιατί βλέπω πολλά μας καθήκια απόψε. Έχει κάτι γατιά, κάτι κουτάρια. Πάντως θα τα φάτε. Όχι, θα τα ανάψουμε. Αν τα ανάψουμε, ανάψουμε. Μάλιστα κύριε Γετρέσσα. Θα τη στείλεις πρώτη την ευκαιρία γιατί λείπει ο μικρός. Σήμερα σώ μαντάμ, ώρα είναι το μπαρ. Τι είναι τόση ώρα. Να το μωρέ, παγώθηκες. Δεν έχεις σουλίνες. Όχι, τελειώσανε. Τελειώσανε, πώς τελειώσανε. Λόγω κατεδαφίσεως. Οι καθαριώτες μαντάμ είναι σπιτσιά τα πιταστήρια. Μέσα τι τύπου καλό. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε ένα πετρέλαιο. Το πουλάμε για τριβή, όχι για ούζο. Δεν μου λες δεν σηκώ. Δεν σου λέω. Πότε η αραβώνεις. Του συντομότου. Ναι, αλλά εγώ κάτι έχω μάθει. Τι είχες μάθει. Να, για τη φιφίκα. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Τι είχες μάθει για την φίκα.
Κάπου άκουσα ότι τώρα τελευταία θα γυρίσει. Τι γυρίζει? Να, κάπου άκουσα ότι είπε ότι δεν πρόκειται να καλαμίσει τα νιάτα με ένα μπακαλόγατο. Είπε με ένα μπακαλόγατο. Αποκλείεται. Είπε μπακαλόγατο. Αποκλείεται, διότι η Βίκα είναι τόσο πολύ ερωτευμένη μαζί μου, που μονάχα από σκέφτομαι ότι εγώ μπορεί να τα μπλέξω με κανείς της περιφερειάς και εγώ ο κύριος Ιδρός. Μη μου κάνεις εμένα τρώνω της μαλακάς, θα της κάνω καρουτσάκι. Ας το το κάνω. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Πες. Εσένα πώς έχω ξαναδεί? Κάθε μέρα εδώ δεν είμαι. Αλλού, πώς έχω ξαναδεί εσένα? Εσύ πριν πάρεις ταυτότητα ανθρώπου, πού ήσουν? Πού είναι? Όχι, θυμίζω που ήσουν, γιατί δεν της και σε μένα. Έχεις κάνει ζωολογικό κήπο. Γεια σας. Γεια σου, Ζήκο. Τι κάνεις, καμάρι μου? Ναι, καμάρι σου. Καμάρι μου και δόξα μου και περηφάνεια μου. Ας τα γίνει τα μάτια μου και τα δικά σου δούλεψε σύρματος. Τι θες να πεις, φίλε μου, αστέρμα, γερινέ μου? Ας θυμές πληροφορίες μου έπανε για σένα. Δηλαδή, Εσύ λέει, κάπου καθόσουν και μας σχολίαζες. εγώ να σχολιάσω εσένα. Μας σχολίαζες και έλεγες, εγώ δεν μπορώ να χαραμίσω την νιάτα με έναν... Με ένα τι? Τέλος πάντων είπαν ποντοπολείο που θέλει και βρεποδευτεί του ποντιπότε. Α, είχα εγώ τέτοιο πράγμα, αγάπη μου, ελπίδα μου, ανάσα μου. Έτσι φαίνεται πως το έπες περιστέρα με τους απορδόνους που κουνάρα μου το έπες. Να ξέρεις λοιπόν ότι ζηλεύουμε τον έρωτά μας. Δηλαδή εσύ θες να πεις, πώς μας φθονούνε. Μας φανούν βέβαια. Εσύ δηλαδή δεν μας σχολίαζες. Όχι, Ζήκο μου. Οργίζουμε το το. Πού να σε ορκιστώ? Σε κάτι ρογκιόσιο. Οργίζομαι να... Γεια σου, Κιτσάρα. Να σου πει τι κάνει. Ρε καμαρώστε να κιτσάρα 4 πατώματα στο υπόγειο. Έτσι ρε. Ρε εμένα δεν πρέπει να μου μιλάς με ρε. Εγώ τώρα θα το σηκώνω. Χωρίς ρε άμα θες. Εντάξει. Έλα με Ζήκο, δεν αψάκω να νόμιζω και να με σε. Που με δεν είδες κιτσάρα και τσεκουνούζω και να μεσέ. Προηγούνται κοπέλες. Το μαγαζί των ερχών και του τύπου. Καλά ρε Ζήκο, καλά. Μήπως έχετε κλιματόφυλλα και τορμάτες? Κονσέρβα. Κονσέρβα. Με κοιτάς. Σάπως και δεν έχω να δώσω κάτι άλλο με τέπους ηχτός. Θα σου δώσω ντομάτα, πελτέλα, γκαδά. Τι να τι κάνω το μάτι, παιδιά, πήρα προχθές, θέλω κλιματόφυλλα, θέλω να φτιάξω τορμάτες. Οπωσδήποτε. Γιατί ξέρεις κάπου είχαμε ένα τι προπολεμικό, αλλά πού το βάλει αυτός ο μούργος ο φοιτικός μου δεν ξέρω. Θα ψέξω μέσα. Τι έγινες εσύ χθες? Κοίτα μου έπαιξε πολύ άσχημα. Μια πελατσάρα, εντάξει, στο μπάνιο της και δούλευα μέχρι να κάνω μέσα. Α, στο μπάνιο της, με τα μεσάνυχτα. Ναι. Το ξέρεις όμως ότι εγώ σε περίμενα. Μα δεν με καταλαβαίνεις, αλλά θεραπεία, τι να κάνω. Καλά, και σήμερα? Σήμερα, εντάξει, στις 8. Ίδιο μέρος θα το στόμα, καλή. Θα είναι κυρίτσα μαζί μου. Α, ωραία, περιμένω και εγώ εδώ. Κύριε, να πούμε μια κλάτα. Πάμε κανένα σινεμά. Ό,τι τραβάει ψηφάρες. Αυτό που λένε οι λόπιλα είναι. Αυτό ναι, είναι φρέσκα. Σιγά, μαζί όμως. Τα παραπονώ στον Δήμαρχο που δεν και το βρέχει λυσιμένα. Γράψτε και θα πέρασε ο πατέρας μου τα πληρώσει. Αν του ζητώ δεν γράφει. Γεια σας. Δεν σου πω φίφα. Τι είναι Ζήκο? Μας διέκοψε ο κουτοστούκης και δεν πρόλαβες να μου πεις ότι δεν μας σχολίαζες. Δεν σου ορκίστηκα. Δεν μου ορκίστηκες βέβαια. Να μη σώσεις, Ναι. να με δεις γυναικούλα. Αυτό είναι. Δηλαδή σου λέει ότι μου λέει και με δεν σώσει μπορεί να μην προλάβει γιατί είναι βιαστική. Έλα εδώ ρε Ζήκο, σ' άκου και εμένα κάτι σχέδιο στο λαρίκι μου. Τώρα που τη σειρά σου και τσάρου ρίχνεις και τεγιές. Σ' άκου ένα καπρούτσο και ένα κασεράκι. Και σειράκι γιατί, έτρεξες στο χωριό σου, που κόβα το πατσά με το ψαλίδι. Έλα τώρα, άντε τα αφέτα. Έτρεξε ένα, ξέρω και λίγο. Έφτασε! Σε νιώτα ρε. Στο βοηθό μου. Κάποιοι είναι θεσμικοί εμείς, δεν είμαστε τζάιντι. Γεια σου, Κιτσάρα. Καλό τον Αγγίλη. Κάτε δύο τα ποτήρια ρε. Πού να στα λέω, αδερφέ μου, Κιτσάρα. Τι έγινε, τελείωσε κιόλας. Έτσι φαίνεται. Σε κάμια ώρα θα ξέρουμε μόλις τι κάνει. Μπράβο Αγγίλη. Και πώς θα πάμε ακόμη μηνιαίος. 2.000. Very good. Δηλαδή ένα 100 από την ημέρα. Τι είναι Αγγίλη. Α,
αστείευεσαι που ένα κατόφρακο και που ένα σαραντάρι που παίρνω σήμερα και υδρώνω. Τα αποτάσεις και τα ιδρυσματάσεις. Πού είναι τα ποτήρια? Δυο Κυριάκου. Με το νεκροτό αυτό με το όλο αυτό. Τα ποτήρια πότε βάλω? Στο κεφάλι μου. Κάπου στο υπόγειο. Και νοτίο. Ελάτε ρε. Ορίστε. Σάλτα με το περίπτερο και φέρνουμε ένα άρωμα μικρό. Και τι δεν έφερες τώρα που βγάζουν εκεί τσά? Είμα τον Ζήκο, το ξέχασα. Και εμείς θα αφήσουμε τώρα το τζάμπο μαγαζί προστάτευτο. Θα τρέχουμε σπόρμη σε τσιγάρα. Δεν είμαστε καλά. Έλα τώρα, μην πεστραβώνεις από τα αυτά. Αν δεν θα πάω. Το τρακάκι εδώ πάντως έχει βγει μια φορά και εσύ. Δικό μου. Έχει βγει. Δικό μου. Για μένα. Δικό σου κακά, δικό σου. Καλά. Πάω μόνο και μόνο γιατί βρίσκομαι στις οικονομικές δυσχέρειες. Η δέλος δεν πάγαινα. Μικρό είπες. Ναι ρε, μικρό είπα. Να σε δω μια φορά να παίρνεις μεγάλο και τι στον κόσμο. Σπαγκουραμένε. Τσιγκούνα ρε. Σκοτσέζε. Να το προσέξεις αυτό και θα συμπάει το κρυφτικά. Ναι, ναι, ναι. Αγιά μαντρέτα, παραδέλια. Α, Αργύρι, ξέρας να σου. Πριν λίγο ήταν εδώ και φύγα. Να πούμε το βράδυ στις 8. Κάνε και η λίτσα μας. Θέλω να πάμε κανένα σινεμά. Και δεν πάμε. Αυτό λέω κι εγώ. Η λίτσα το ξέρει. Γιατί δεν είμαι ωραία. Το τετραγωνικό μετάφρασμα το ξέρει. Ότι τελείωσε κιόλας, θα σου το πω απόψε. Και ξέρεις κάτι. Αύριο το πρωί κιόλας θα πάω στο γέρο της με τον άλλο λουλικό. Και εκεί Μανώλη ζητώ το χέρι της κόρης σου. Και γιατί τέτοιες πρεμούρες. 2 χρόνια θα τραβιόμαστε τώρα. Πού θα πάει αυτή η ιστορία. Και κοιτάξτε να την τρέχουμε κιόλας την κοπέλα. Δίκιο έχετε. Κάνει το σταγό σου και εγώ. Για να ξέρεις, η λίτσα είναι φίλο γυναίκα. Και τώρα, μιας και θα αποφάσεις και εσύ, τι να κάνω και εγώ σαν έργο που είσαι κατηγορία. Θα τον πουλωθώ και εγώ την πήγα να πάει στο διάβολο. Μας φαντάζεσαι με την γυναικούλα μας και τα κουτσομαλάκια μας. Ωραία εικόνα, ανώρα. Γεια μας. Γεια μας, ο οποίος πήγα εκεί που πέρα για μας, που πήγε το μάτι σαν το μας. Τα τσιγάρες κύριε Ζουμπά. Μπράβο, ρε Ζητώ. Πάμε. Πήγαμε. Πήγατε και φύγατε, δεν θα φουμάρεις. Θα φουμάρω στον δρόμο. Και γιατί πες να σου πάρω με τσιγάρα. Τι θα κάνω τώρα λογαριασμό, θα σου δώσουμε. Βεβαίως και θα μου δώσει λογαριασμό. Άκου δεν θα μου δώσει λογαριασμό. Εδώ πέρα γίνεται εκμετάλλευση του εργαζομένου. Εμείς κάνουμε του κόσμου τις απεργίες να πετύχουμε τα αιτήματά μας και μας ξεφτυλάτε εσείς. Δεν είμαστε καλά, λέω εγώ. Κοιτάτε να μου κάνει μια απεργία. Ναι, ρε, κάνω απεργίες εγώ, ρε. Και πετάω και πέφτεις εγώ. Άντε, θα Ζουμπά. Και πότε σε πετάξει τον υπόνο μου, να σε φάνει που την κοίτα και τόση ηλεκτρολογία από σένα. Μα, τι βρήκες την πόρτα, λεβέντη μου. Συγγνώμη, σταμάτα γιατί θα πρόκειται ομότητες. Πάει και εγώ στην προπό, ψηψημινώνετες. Καμαρό το παιδικό, την προγραμμά, με πάντα και γυναίκα που δεν θα με το μέσα. Έτσι καλά. Έτσι καλά σου λέω. Σου κουμπανίσω, Έτσι καλά. Το τηλέφωνο. Το πάρω. Το πάρω, το πάρω. Το πάρω. Άντε από τον μπρος. Εδώ κατάστημα τροφίμου στο τηλέφωνο από διευθυντής. Στα μούτρα σου. Όχι, συγχωρείτε κύριε Κετρέση μου, δεν είναι για εσάς. Μου έστειλε τα τηλεγράφα και το στείλε πίσω. Μάλιστα, ναι. Θα τη στείλω τώρα που ήρθε ο μικρός. Ναι, ο μικρός. Δεν ξεχνάω πως η Σβέα πάντα κάτι δίνεται. Θα του δώσει κάτι παραπάνω του παιδιού γιατί ανεβαίνει στα πατώματα με τα ποδάρια. Δεν έχετε εσείς, Μάλιστα. Τις μερσώματα, μωρέ το πάρ. Με ζήτησες και Παντελή. Έλα μου, πού είσαι. Εδώ δίπλα κάνεις, κυρία Σάρκης τι. Κάτσε που σε θέλω. Τι θέλεις. Ένα φιλιακό πρόσωπο. Τι τρέχει. Κάτσε το έρθω. Πας στο γιατρόβο. Να πάω στο καλό. Πας στο γιατρόβο, τηλεφωνώ της γιατρέσης. Να πάω στο καλό. Πάω εγώ που με δίνω και ανεβαίνω και κατεβαίνω 4 πατώματα και έχω γίνει σε σουγλί. Και εσείς 800 κιλά ιδία. Στο γιατρόβο. Του μεγάλο πιστό που παίρνω και με έχεις όλη μέρα και τρέχω στους δρόμους. Και μου κρατάς και τον Νίκα. Ποιος είναι αυτός ο Νίκας. Δεν το πληρώνω εγώ. Δεν φτάνει που δεν με πληρώνεις, σου πληρώσω και τον Νίκα. Και μου λες, κάνει υπομονή, σήκω θα ρωτήσεις. Πότε θα ρωτήσω εγώ. Σύντομα. Στο γιατρό
ή αλλιώς. Τα μαζεύεις και φεύγεις. Μήπως συνερίζεις την Παντελή μου. Πώς θα σου έρθει καμιά ώρα. Τι παξίλο, γυραδές με. Λοιπόν, τι με ήθελες. Λοιπόν, το αποφάσισα. Μα κατάλαβα. Τι. Θα το σκέφτηκες καλύτερα. Ποιο. Για την Αρτεμισία. Ποια είναι Αρτεμισία, βγάζει την Αρτεμισία. Πες ότι δεν υπάρχει, πες ότι πέθανε. Γιάννη σε φεύγει. Άλλη δεν. Τι ξέρω εγώ. Εδώ της γειτονιάς. Εδώ της γειτονιάς μας. Τι λένε. Λίτσα. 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 Κόρη του Γερμανόλη. Αυτό το πεις πρακτορεύει όλοι. Αυτή θέλω να πάρω γυναίκα μου, κυρία Δέσποινα. Κολέ, αυτή είναι σωστό πουπούκι. Άμα παντρευτώ, κυρία Δέσποινα, πουπούκι θέλω να πάρω. Τι θα πάρω. Πατσάνι εκτός. Και εξών από αυτό διαφέρεται στην ηλικία. Τι διαφέρουμε δηλαδή. Πώς, διαφέρεται αρκετά καημένε. Κοίτα, μη κοιτάς που φαίνομαι λίγο μεγάλο. Είναι που είμαι χοντροκόκαλο. Καλέ, τι χοντροκόκαλος μου λες. Να άρχεις τα χρονάκια σου. Άκου να σου πω, κυρία Δέσποινα, δεν σε φώναξα εδώ να μου παραστήσεις στο ληξίαρο. Σε φώναξα να μου κάνεις μία μικρή εκδούλευση. Πώς, να σε εκδουλέψω. Αλλά με τη μούτρα να πάω να πω στους ανθρώπους πως ένας γέρος χοντρός ζητάει το κοριτσάκι. Άμα θέλεις εσύ, κυρία Δέσποινά μου, η γλώσσα σου δουλεύει με πετροκές. Θα πεις, αγαπάει την κόρη σου την Γίτσα και θέλει να την κάνει γυναίκα. Τόνισε το οικονομικό, τόνισε την καταγωγή μου, το κοινωνικό μου κύκλο. Πες ότι εδώ μέσα έρχονται, ψωνίζουν βουλευτές, υπουργοί. Μωρέ καλά όλα αυτά, αλλά με το γέρο. Το κορίτσι θα θέλει. Γιατί να μην θέλει. Άμα θέλει ο πατέρας, θα θέλει και εκείνη. Αν δεν γίνονται έτσι αυτές οι δουλειές και την Παντελή, πάει, πέρασε η δική μας εποχή. Το κορίτσι έπρεπε να το κάνουν πιάσει, να το γλυκάνεις. Πώς να το γλυκάνω δηλαδή. Όταν το γλυκάνεις, να του στέλνεις κανένα λουλουδικό, να του κάνεις καμιά κανταδίτσα, να το συγκινούσεις, να μην δυσκολευτεί να πει το ναι. Και τίποτα να μην έχουν κάνει από αυτά, κυρία Δέσποινα. Εσύ θα τα καταφέρεις. Και έτσι και τα καταφέρεις, κυρία Δέσποινά μου, ό,τι θέλεις από μένα. Και λεφτά να σου δώσω, και ηλεκτρικό ψυγείο να σου αγοράσω. Μισόλα. Και στα λουτρά να σε στείλω, να κάνεις τα μπάνια σου. Στην Εδιψό σου. Στην Εδιψό. Και πού είσαι. Το μαγαζί μου στη διάθεσή σου. Θα μπαίνετε εδώ μέσα οικογενειακός και θα αποσκάτε. Καλά. Ας τελειώσει πρώτα η δουλειά και μετά βλέπουμε. Πότε θα πας. Αύριο πια. Λέω μάλιστα να πάω και στη δουλειά μου, να μην είναι μπροστά και η Λίτσα. Στο καλό και με την νίκη. Σταύρωσέ με, γιατί η περίπτωσή σου είναι πολύ δύσκολη. Εδώ είσαι εσύ. Πού πήγες να πει χαραμάδα, πήγες. Βρε κύριε Ψευτήλα, τι μασκαρίλικη είναι αυτό που ετοιμάζεις εδώ πέρα, ρε. Πού πας για καπρός με το να ποδάρεις το λάκκο, ρε, πού πας. Σήκω, μπορώ να τηλεφωνήσω. Όχι, δεν μπορείς. Γιατί? Κύριε παιδάκι, πας λίγο ρε. Ρε, το κοτσόπουλο πήγες να αγαπήσεις. Και την κυρία Δέσποινα. Την κυρία Δέσποινα πάρεις το γεροπισπίκι. Εγώ ρε την κυρία Δέσποινα. Ναι ρε, την κυρία Δέσποινα. Πρόσεξε καλά. Θα γελάσει μαζί σου όλη η δουλειά. Θα κλείσουμε το μαγαζί και θα γελάσει μαζί σου και τα σαλικάρια. Κάτσε καλά, σου πετάξω την κάλα στο κεφάλι. Σίγουρα σε βαρέσω, ρε. Τι θα με βαρέσει, ρε. Στο λέω κύριος και αυτό από την υποψία σου. Και το μαγαζί θα κλείσουμε και θα γίνει της κακομοίρας. Το λέω και να το πω. Σταμάτα, φτάσαμε στο σπίτι. Πρέπει να πούμε στα κορίτσια τα νέα μας. Ποια νέα μας. Α, ορίστε κύριε, περάστε. Δεν τα λες καλύτερα εσύ. Τι να πω εγώ. Αυτά που ξέρεις. Μα τι σημαίνει τέλος πάντων, θα μας πείτε και μας να μάθουμε. Γίτσα, τρέχα καλά το μονοπήρια. Με πιάσε μαγί, με πιάσε ηλιαθροκέντιο, με πιάσε ηχοπόδα. Και βάλε τρέλας και βάλε πούδες, βάλε ριζόγαλα, βάλε ανακοπούρακα και πήγε είδωλο. Τι λες, μωρέ. Σκίζες ρε.
Λύσανε τέχα και τα εμπορικά, και τέχα για τιμωρίες και τέχα σκαπελούδες. Και πάλι με τάξα και πάλι βερλούδα και πάλι δαμπτέδες και γίνονται τα σίγουρα. Μίλα καθαρά πρεπόκλια. Ήσαν πέρα σπιτίδες να σπίσουνε, φέρε για κοντά να διαχωρισμίσουνε και γίνεται λιγοδές να του λιβάνου, να σε καμαρώνει με πόρτη σου. Έγινε τίποτα με την ΔΕΗ. Το τσάκωσε σχήμα του. Ιδού ο νηπίος έρχεται. Εσύ βρε, πότε θα τα αποφασίσεις? Δεν κατάλαβα. Είπα, πότε θα τα αποφασίσεις? Είμαι υποσκέψη. Είσαι υποσκέψη. Ναι. Κράτα μου τα χέρια. Γιατί? Κράτα μου τα χέρια σου, λέω. Γιατί, παιδί μου? Γιατί άμα τα έχω ελεύθερα, φοβάμαι μη σου ρίξω τα ένα φάσκελο. Άκου κουβέντες ο μοιραίος άντρας. Φυσικά. Μην αταριάζεις, θα το κατανοήσεις πολύ πικρά, έτσι. Αλλά... Αύριο θα του στείλει εδώ του πατέρα σου. Θέλεις. Αύριο. Τέλει, αύριο είναι γενέθλιά μου. Δάλει τον ύπνο να μας. Ένα συνοικέσει ο Κερμανόλη που έτσι και τα αποφασίσει, θα καθίσει η κόρη σου πάνω σε χρυσόφρονη. Καμαριέρες θα τις στολίζουνε, μαγείριστες θα τις μαγειρεύουνε. Και αν πεις δείξει χτραγωγία, όποια ζητήσει το φιλοκάρι της. Και ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, Κυράδας, Άνθρωπος, αυτός δεν είναι άνθρωπος. Αυτός είναι ένα διαμάντι. Καλότατος, αγαθότατος και αξιοπρεπότατος. το ξέρω εγώ. Και βέβαια το ξέρεις. Είναι τη γειτονιά. Τι ήθελες να πάω στο Παρίσι να σου φέρω? Τέλος πάντων, ποιος είναι. Είναι ο κ. Παντελής. Ποιος κύριε Παντελής. Ο μεγαλέμπορας. Ποιος μεγαλέμπορας. Ο μεγαλομπακάλης της γωνίας. Ο κύριε Παντελής. Ναι, Πατρολογιέται. ναι. Λοιπόν, τι λες? Ξέρω εγώ. Ο άνθρωπος βέβαια είναι καλός. Καλός, δεν το ξέρει το όχι. Και ήσυχος. Ήσυχος, σαν τη λιμνοθάλασσα του Μεσογγολίου. Τέλος πάντων, και πλούσιος, με το σπιτάρωνα του, με το μαγαζί του. Σπάνια τύχη, Κερμανόλη μου, σπάνια. Ναι, Κυράδες, είναι όμως, πώς να το πω, το πράγμα είναι λίγα για ατέρια. Ατέριος του, τι ατέριος? Να, όχι σαν πατέρα σου την βλέπω μαλάματια. Αλλά η δίθρα είναι κοπέλα, κάνα Θεού, ενώ εκείνος. Εκείνος, τι εκείνος? Ένας άνθρωπος σοβαρός, λογικός, μυαλωμένος, με πατζάμ-δουλειά στα χέρια του. Αν τι ήθελες, Κερμανόλη, να δώσει την κόρη σου σε κανέναν από αυτούς τους νεαρούς που δεν έχουν που την κεφαλή πλήνε. Ναι, αλλά είναι και κάτι άλλο στη μέση. Τι άλλο? Ο άνθρωπος είναι πλούσιος. Μπορεί να βλέπει τα πράγματα αλλιώς. Έχει κόψει ότι μάλλον να βλέπουν 99 δραχμές. Να βάλουν στην πάντα ένα εκατοστάρικο. Καλά δεν ζητάει τίποτα ο άνθρωπος. Τη λίτσα θέλει μόνο. Και όλα τα άλλα. Θα της τα κάνει αυτό. Και τον ρουχισμό της και τον επιπλωτισμό της και όλα της. Άντε Κερμανόλη, μην το πολύ σκέφτεσαι. Καλέ, αποφάσισε το. Τώρα, τι να σου πω. Άκου Κερμανόλη. Να πάμε λοιπόν να έρθει να σε βρει να τα πίνεις σαν άντρες. Πού να. Εδώ, στο σπίτι σου, όπου θέλεις. Όχι, όχι. Τόσο πέρα θα πράσω το πράγμα για το μαγαζί να τα πούμε. Μπράβο Κερμανόλη μου, αυτό είναι το καλύτερο. Γεια σου τώρα, γεια σου γιατί άρχισα. Γεια σου, Ράτας, να ευχαριστώ. Ναι, Μανώλη, 500 ήταν, μισά της χιλιάδας, 500. Καλώς, Σωτήρη, κάτσε. Τι σκέφτεσαι, Μανώλη? Τίποτα, κάτι κάτσε. Δεν έπιασε ακόμα. Όπου να είναι, σε κεράσω καφέ. Όχι, θα αφήνω, περιμένω. Να πεις τα απόγευμα του καφέ. Όχι, γιατί σήμερα είναι να γίνεται αντιστήτησα μου και όσο να είναι. Να τη χαίρεσαι, χρόνια της πολλά. Ευχαριστώ, να γίνεις και στην κριτικά σου. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Θα έχει και κανένα πατάκι, Τι παρτάκι, θα μαζευτούμε εκεί πέρα. Έτσι, να πιούμε κανένα ποτηράκι, έτσι για να συμπιθούμε. Άμα θέλεις να κάνει και εκεί. Έλα και εσύ. Πώς, ευχαρίστω. Άλλη τη Μανώλη, φεύγουνε! Σωτήρη, και σε περιμένω, Το κουράγει, Μανώλη.
Τι κρίμα να μην είμαι εκείνη σε φωτογραφίες σου, βρε κερατά. Εξέφνης, κάτω από το γαλάζιο ουρανό, τη βλέπω να στρέφει τη γωνιά και τάκα τα πουλάκια στο τσιμέντο στα πλακάκια. Παιδί, θα νουλοκούμε στο παιδί, έφτασε. Αυτό. Από εκείνο το ανοιξάρι του πρωινό είμαι ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος των Βαλκανίων. Ένας σύμφωνας ξερίζωσε το λογικό. Μία θύελα ξεθεμελίωσε την καρδιά μου, μια πυρκαγιά πυρπόλησε την ψυχή μου και ένα αστραπόβροντο. Πρέπει να τρέφεσαι λιγάκι. Τι κάνεις εδώ πέρα το ματρουσκιού του μαγαζιού κάνεις. Πέστε του αμανιτσίδικα του ανθρώπου. Και ένα στραπόβροντο με τρέφγερε. Είπετε του τικιτσίδικα. Και ένα στραπόκοκοκοκο. Και ένα στραπόβροντο. Έλα, έλα. Να σου πω, Παντέλη, εγώ δεν ξέρω. Αυτά τα πράγματα λίγο πρέπει να γίνουν στα κλάδια. Άκου λοιπόν πώς θα γίνει. Σήμερα η κόρη μου κατά σύμπτωση έχει τα γενέθλιά της. Μα, δεν το ξέραμε. Με τη χαίρεστε. Να είμαι παραπουζόη. Όμως κεράστηκε κανένα φουντελάκι, Εμένα με κεράσετε δύο γιατί το τρώω και πολύ. Έλα, τι λυσάς. Τι θες να μας περάσεις για κοινώνους τους. Λοιπόν, Παντελή, εσύ θα ντυθείς, θα συγγυριστείς και θα έρθει από το σπίτι γιατί θα γεράμε για πολλά. Το δίθεν ξέρεις τι είναι. Τάχα μου, τάχα μου. Θα είναι και μερικοί φίλοι εκεί, θα πίνουν κανένα ποτηράκι και στο ποτηράκι πάνω θα βρω εγώ την ευκαιρία να αναγγείλω το ευχάριστο γεγονός. Δηλαδή, κύριε Μανώλη, τα αποφάσισες. Τα αποφάσισες εγώ. Ο Ρεβόιδα θα πάει στο σπίτι σου. Και να ειδοποιήσει τη γειτονιά να μαζέψει τα σκυλιά. Εσύ, έγινε σκύλο ή το φάγατε στην κατοχή. Για να μην το φάει αυτός, γι' αυτό το λέω. Έλα, τσικαλά. Ας το λέμε, θα το ξέρεις τώρα. Ζήκος είναι ό,τι θέλει λέει. Τι είπατε κύριε τέματα 1 και 30. Θα σου έλεγα, λοιπόν εγώ φεύγω. Εσύ άμα λυθείς και τη μαθείς θα σε περιμένω στο σπίτι. Πειράζει που θα φέρω και την κυρία Δέσποινα μαζί. Όχι βράδυ, πρέπει να πειράζει. Ό,τι έχει ο καθένας να πάρει κοντά, Να στείλω και τούτο εδώ να βοηθήσει λιγάκι. Δεν είναι ανάγκη, Παντελή. Μα πού. Να στείλουμε και εμείς το κάνετε. Κάνα σαλαμάκι, κάνα τυράκι, κάνα κονσέρβα. Μα δεν είναι ανάγκη. Μα δεν είναι ανάγκη σου, λέει άνθρωπος. Θα πάμε εκεί να μας πάνε τις κονσέρβες στα τηγιά τα σελάμια μας. Στη λόγα της άπια, μη σε νοιάζει, μη στεναχωριές. Τέλος πάντων, θα καταλάβει τι κάνει. Εγώ φεύγω. Πας στο καλό, να πας στο καλό. Έλα μαζί μου εσύ. Τι θες, πάλι να με βαρέσεις. Πάλι το σε πήγε βλάκα και έλα που σε θέλω στην αποθήκη. Πως άκουσα να πει ψέματα, θα τον πασταρίξω με βούτυρο και θα τον κάνω στο κανάλι. Έλα μωρέ τώρα, όλα τα έχουμε ζήλια μας μάλλον. Με συγχωρείς, δεν είναι ζήλια, είναι εγωισμός. Γιατί για στάσου ρε κύριε, ούτε κουτσές είμαστε, ούτε στραβές είμαστε. Μια χαρά κοπέλες είμαστε. Και περπατάμε και καμιά φορά στον δρόμο και έχουμε και καμιά ταγιά σου τσολιά. Και έρχεσαι εσύ από πάνω και μας κάνεις και κόξες. Δεν καταλαβαίνω δηλαδή πως πολύ του πέφτω. Έλα μωρέ τώρα, και τσάρας είναι πολύ γουστόζος. Ανοίγει τα πια σου μαζί του. Ναι, το ξέρω, δεν λέω, αλλά κάποτε πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Ή θα έρθει στον πατέρα μου να με ζητήσει, ή θα ψάχνει σε λίγο και δεν θα μπορεί να με βρει. Καλησπέρα. Καλώς τον πατέρα. Έλα, κάτσε τους κουρασμένους. Όχι κουρασμένος. Θα το ήμουν να υποβαστήρι γιατί θα το έκανα το κοσμάκι. Αυτό είναι για σένα. Για μένα. Καλέ πατέρα, ξέρεις τα πόσα κλείνω σήμερα. Πώς το ξέρω. Και εσύ μου φέρεις κουμπιά για να μου φέρεις κάποια μαλλιού παντόφλα. Και πάλι παντόφλα, κοριτσάκι ακόμα. Άμα παντρευτείς, θα σου κάνεις το δουλίσρες. Τότε καλά θα κάνεις να βιαστείς. Τι θες να πεις. Ότι θα παντρευτώ και μάλιστα πολύ σύντομα. Πώς δηλαδή, συμβαίνει τίποτα. Όχι όλα να. Κάτι μου λέει πως από στιγμή σε στιγμή θα έρθει κάποιος να σε βρει και να σου χτίσει το χέρι. Πα. Έτσι, έχω μια προαίσθηση. Προαίσθηση. Ναι, να σε ετοιμάσω τώρα για καφεδάκι. Καφεδάκι. Όχι πρέπει να σε λίγο να πάμε. Ωραία, θα πεταξούμε εμείς μέχρι το καρπινιάρικο να βρούμε κρασί και θα γυρίσουμε αμέσως. Πήγα. Ξέχασα να σου πω. Είδα και τον πατέρα να του φυγάσει και του είπα να τρέχει το βραδάκι να μείνει ένα ποτηράκι. Καλά έκανες.
είπα και εκείνου. Ποιανού. Εκείνου, δε. Ποιανού, καλέ. Αυτόν το μεγαλέμπορα που την πακαλοτάβερνα. Κάτω εκεί παντελίδες. Μπράβο, μήπως δεν θα τον καλέσω. Γιατί. Καλός άνθρωπος ο καημένος. Πολύ καλός μάλιστα. Να σου πω και την αλήθεια. Μερικές φορές το κάνω και γούστο. Άντε λοιπόν, τρέχα, άντε. Πάμε. Καπουτσένα το πήρες. Πάμε. Κύριε Μανώλη, κανένας από το σπίτι. Ρε Στίκο. Όπα, έλα, εδώ είσαι κύριε Μανώλη μου. Γεια σου ρε Στίκο. Μη στη λέει το αφεντικό μου να φέρω κάτι πράγματα και να βοηθήσω και λιγάκι λέει. Καλά, κάτσε με να έρθουν οι κοπέλες. Τι σκουπίλες. Η κόρη μου μια φινάνα σε φιφίκα. Φιφίκα την ξέρεις βέβαια γιατί ήρθε το λάθος. Λίγο τι ξέρω, ναι. Να σου πω κύριε Μανώλη, μέσα και είμαστε μονάχοι. Δηλαδή, εσύ τώρα τα πεφάσισες. Θα δώσεις την κόρη στο αφεντικό μου. Τι να γίνει ρε Στίκο, όλα τυχερά είναι. Τι τυχερά κύριε Μανώλη, τι τυχερά. Ντροπή λιγάκι τέλος πάντων. Τι τυχερά. Να θα πω μια κόρη τέτοια, να τη σφάξω, να την κόψω κομμάτια τη βάλω τα σκυλιά. Όχι να τη δώσω το φουρτό. Τα παράλληλα ρε Στίκο, και ο πατέρας είναι μεγάλος άνθρωπος. Από οικογένεια. Δεν ξέρεις τη μεγάλη οικογένεια. Ο πατέρας του καντιλανάφης και κλεφτοκουτάρης στο χωριό. Ξέρεις πως πρωτόκολλο στην Αθήνα. Με ένα μισό παπούτσι και ένα ζευγάρι τσουράτου. Μ' αυτά περπάτε την ημέρα, μ' αυτά κοιμόταν τη νύχτα. Όταν χρειάστηκε να τον τσαυγάλουν, του κάνανε χείρι στο κερατά. Αυτό θα ποιος είναι προκομμένος άνθρωπος. Προκομμένος. Να φύγω εγώ 4-5 μέρες από το μαγαζί, να σου πω τι προκομμένος είναι. Να το κλείσουμε και να μπορέσουμε φαζεμένο. Γιατί μεταξύ μας, ο μόνος μορφωμένος και λογιστικά καταρτισμένος είμαι εγώ. Μάλιστα με να προβλέψει. Γιατί εγώ κρατάω και τα ευθεία του μαγαζιού. Δηλαδή δεν τα κρατάω όλα πάνω γιατί κουράζω. Το πω εκεί, το φέρνω εδώ. Γιατί είμαι και σχολικά μορφωμένος. Είμαι τελειόφυτος Τετάρτης Δημοτικού. 16 χρόνια στο σχολείο εμένα που με βλέπεις. 16. Πώς να κάνεις. 4 χρόνια κάθε τάξη. Δεν είμαι σαν εκείνους που πάνε ένα χρόνο κάθε τάξη και σου λένε τα μάτια μόνο. Τι μάθατε ρε κύριε. Μέχρι να πας τάγια το καμπανάκι βγαίνεις όξο. Τι άλλο. Ύστερα έχουμε αρχής. Έχουμε καθαροδευτέρες. Έχουμε 25η Μαρτίου. Πότε να προλάβει. Ενώ εγώ κάθομαι 4 χρόνια την τάξη, πίσω το μυαλό μου, παίρνω και το χαρτί μου και βγαίνω έτοιμος. Πτυχιούχος λογιστικής. Γιατί είμαι σαν και το βόηδαρο. Γιατί εγώ ξέρω και προπέλει. 5-7-35 με την πρώτη. 6-8-48. 7-8-56. Τώρα μαθαίνω το 8-9. Δεν είμαι σαν και το βόηδαρο. Εκείνου του λες να υπογράψει και βάλει σταυρό. Βόηδαρο σου λέω. Τέλος πάντων, αυτός να μου το θυμηθείς. Τελειωτικά, νεκροθάφτης θα γίνεις, το λέω εγώ. Τέλος πάντων, σταματάω γιατί δεν μ' αρέσει και να κακολογώ. Καλά κάνεις. Να μην λες τίποτα, να μην μιλάς καθόλου. Σε παρακαλώ και εγώ ιδιαίτερος να μην λες τίποτα. Τι να πω δηλαδή, κύριε Μανώλη. Όλα αυτά που ξέρεις για τους παραγώνες κτλ. Μα τι με πέρασε, κύριε Μανώλη, με μένα. Έκανε κουσκουσάλι και μου λες εμένα και πράγματα. Τι με πέρασε. Όταν κάνεις τους τράπεζι, θα σου το πω εγώ. Ωραία έκκληση τους ετοιμάζει. Άλλο αυτό. Εσύ μια φορά δεν θα πεις τίποτα. Είπαμε, δεν λέω. Ούτε στα κορίτσια, έτσι. Μιλάω εγώ, κύριε Μανώλη, στα κορίτσια, μιλάω. Εγώ τα τρέπομαι και τα κορίτσια και κοκκινίζω, γιατί με πειράζουν και στο μαγαζί. Τα κορίτσια της γειτονιάς σου με πειράζουνε. Να τα κορίτσια. Πάμε έτοιμα κι εγώ. Αμπά, εδώ είναι ο Σίκος. Ναι, εδώ είμαστε κι εμείς. Ήρθαμε να βάλουμε ένα χεράκι, τέλος πάντων. Γνωρίζετε με τον κύριο Ζήκο φυσικά. Πώς, βεβαίως, ο κύριος Ζήκος είναι η μεγάλη μου αδυναμία. Μην εκτίθεσαι όμως, μην εκτίθεσαι. Και να σε εξομολογηθώ και κάτι, κύριε Μανώλη. Κάθε βράδυ τον βλέπω στον ύπνο μου. Η προφέτης αποκαλύψει ότι κύριε Μανώλη πρέπει να τους κουσάρεις και να τα πεις τη γειτονιά. Και προσέξτε κύριε Μανώλη τι ωραία μάτια που έχει. Ναι, κύριε Μανώλη που μάτια στεκόμαστε καλά. Και δηλαδή, επειδή έχουμε ωραία μάτια, τι να κάνουμε, το μωρώνουμε. Τα έχεις δει, δεν είναι η ίδια, του είναι λιώτικο και αυτού είναι λιώτικο. Το είναι καλό και το τσεκίνης. Αυτό το έχω για τις μακρινές αποστάσεις. Αυτό το έχω για κοντά. Το έχω να μην αν δεν χάλασε ποτέ. Το που είναι για κοντά
πέσει κανένα άλλο να το μαζεύω. Από το πράσινο τώρα ξέρω. Βέβαια. Άρα και τα πράγματα. Τι είναι όλα αυτά? Κάτι πράγματα που θέλει το αφεντικό μου και τα γενέθλια της λίστας, τάχα μου, τάχα μου. Λίγος. Γιατί το λες δεν κρατιέσαι. Εγώ δεν κρατιέμαι, αφού εσύ το λες. Εγώ το λέω εσύ το σχολιάζεις. Ένα σωρό πράγματα. Ναι, είναι το πρώτο και το τελευταίο κουβαντελίκι που κάνω γύρω τσιφούταρο. Να σου πω, Φίλιππα. Τι είναι, Ζήκο? Τυρί, φέτα και κονσέρβα σολομό, μήτε που να τα αγγίξεις. Να μην τα αγγίξω. Ούτε κατά διάνοια. Μα γιατί καλέ? Τέλος πάντων, μια κουβέντα λέμε και απευθύνουμε πάση σε αυτήν. Μη φας φέτα. Ας ένα παιδό τι ξένοι, όχι εμείς. Δεν μου λες, τις βέρες, τις αγόρασες? Όχι ακόμα, τώρα μαζεύω λεφτά. Κάνω και κάτι μικροκλοπές του μου, εσύ. Μικροκλοπές. Δεν κλέβω το φοιτικό μου, τους πιλάτες κλέβω. Και εσύ του πατέρα σου το πες. Εγώ να του το πω. Ποιος εγώ να του το πω. Εσύ βέβαια. Τι δεν του πω εγώ. Έτσι πρέπει, έτσι είναι το κανονικό. Άμα είναι έτσι το κανονικό, με το που δω τον πατέρα σου τα έκαμε στο του το πω. Μπράβο, Ζήκο. Παιδί μου εσύ, αχ παιδάκι μου εσύ, παιδί μου, αχ παιδί μου, όχ ο πεθερός μου. Εσύ, πώς απορώ εσύ. Έλαγε κύριε Σωτήρη μου, έλαγε. Ο Μανώλης δεν είναι εδώ. Μέσα είναι τάρτη. Σκεφτείτε κύριε Σωτήρη, γιατί. Εσύ, Ζήκο, για να σε δω. Εσύ ομόρφη σήμερα, μου φαίνεται. Ταινίζομαι διαφορετικά, κύριε Σωτήρη, και άλλαξε τίποτα. Θα μου πείτε όμως, κύριε Σωτήρη, τι σημασία έχει η ομορφιά στην Ελλάδα. Βέβαια, το που τα λέμε, καλό είναι να την έχει αυτή την κανεί. Αλλά τι να κάνει, όσο προλάβω το πήρα. Μετά έκτισε στο μαγαζί του χρόνου πάλι. Το πάνω, κύριε Σωτήρη, στον άντρα είναι ευγενικός. Να είναι αρμονικός. Να έχει μια υπεροψία, να έχει μια καχυποψία, μια ιστεροβλεψία και όλα τα ψία. Δεν μου λες εσύ. Πόσο χρόνο έχεις. Εσείς και η Σωτήρα μου γιορτάσατε για Σωτήρας, Τι Σωτήρα, είναι γύρω τυλικού. Δηλαδή, εσείς γιορτάσετε μαζί με τα σιδερικά, τα σέσπρα, τα σπανάκια, τα σιδερά και όλα τα σιδερικά. Ναι. Δεν μου είπες όμως. Πόσο χρόνο έχεις. Μου στα επιμένετε, κύριε Σωτήρα, ναι. Εγώ, κύριε Σωτήρα μου, το σήμερα ημέρα, βρίσκομαι σε μια ηλικία, κατά την οποία πάσα ένας της εις άντρας οφείλει να φροντίζει το μέλλον. Το αύριο, το μεθαύριο, το παραμεθαύριο, όλα τα βιοβέρια. Γιατί, όπως ξέρουμε και εξαρχιωτά των χρόνων, και όπως μας έχει διδάξει και η ίδια Θήκη η βίβλος, ο άντρας, κύριε Σωτήρη μου, είναι το ισχυρόφυλλο. Ο άντρας είναι ο ανήλ και είναι το δίδ. Γιατί, όπως ξέρουμε και κατά τους πολέμους, τους ιστορικούς, βαλκανικούς πολέμους, προπολεμικούς, όλα αυτά δηλαδή τα τελωνικά ζητήματα. Εκλογικών καταλόγων, το μη χειροβέλτιο, το οποίο δεχομένων αυτό δηλαδή διαβαίνουν τον Αγίου Κλοπενισμό, κύριε Σωτήρη. Κατάλαβα. Κατάλαβα, κύριε Σωτήρη. Κατάλαβα. Μπράβο, γιατί εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Κύριε Σωτήρη μου, μιας και μιλάμε για μελλοντικά ζητήματα βέβαια. Μπορώ να σας μιλήσω για ένα πολύ μελλοντικό ζήτημα. Δεν μου πιάσει. Ας σηκώνεστε πάνω, κύριε Σωτήρη. Είναι ανάγκη. Είναι ανάγκη, ναι, ας σηκωθείτε να αποκτήσει μια πιο οργανωτική υπόθεση στο θέμα. Εγώ, κύριε Σωτήρη μου, μπορώ να είμαι ένας μπακαλόβερος. Αλλά για την κόρη σας βέβαια. Αισθάνομαι κάποια ζητήματα βέβαια. Ήρθε Σωτήρη μου. Δεν πάω στο διάλογο και εσύ τώρα με αισθάνομαι. Εδώ είσαι, πατέρα. Να ζήσεις, παιδί μου, σαν τα ψηλά βουνά. Να ζήσετε, να είστε κορακοζόητοι, ότι πεθεμάτε. Σήμερα λιγάκι είμαστε στενοχωρημένοι, αλλά προσεχώς καλύτερα. Γιατί είμαστε καθόλου δοσμένοι ώστε να είναι Πού είναι το πράσινο, παιδιά. Μέσα, πατέρα, μέσα. Ρεζίκο, θα τα μας φέρω το πράσινο. το φώνω εγώ και μόνο. Έλα, θα καθόμαστε. Δεν καθόμαστε. Εγώ με Σωτήρη να αρχίσουμε σιγά σιγά, εν τω μεταξύ θα έρθουν και οι άλλοι. Θα πιούμε και κανένα ποτηράκι. Από το κρασί κορίτσι από εμάς το παίρνεις. Όχι, από το καρβουνιάρικο. Γιατί εμείς στο μαγαζί έχουμε ένα ξυδιά. Μα ένα ξυδιά, το οποίο στο πίτι λέει το πατεριμόνι και τσαβλιάζει τον άσκηλο. Να ακούει ένα αφεντικό σου Ζήκο, να σε κάνει κοιμά. Εγώ και η Μανώλη, το αφεντικό μου τα αγαπάω, το εκτιμάω και το σέβομαι,
Αλλά και τέτοιο κομμάτι θέματα είδα στη ζωή μου. Σας παρουσιάζω τον Τούκλα Πάτρο, με την καλά. Αγάπη μάση, με το χαρτί του χαλπάτι λήξε στα λουλούδια. Άψε ρε κακοκολονάκι. Είναι καλά. Ξεχωριασμένο στα πάτια. Δεσποινής Λίτσα, επιτρέψατε μου να σας προσφέρω αυτή την ερωτοπέθη, της οποίας τα μυρωβόλα έρωτα και το χαρτί του χαλβά. Όνιο, έλα! Λίτσα, παιδί μου, χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου και του χρόνου με έναν καλό γαμπρό, από τον νοικοκυρά πενεμένη και δαχτυλομετρούμενη. Κύριε Παντελή, κάτσε και να το σκάνε. Κύριε Παντελή, πάτε κανένα τώρα με σετάκι που εστήλετε, καμιά σαρδελίτσα. Άπα, αλμυρά ποτέ. Αλμυρά δεν τρώει, τα παγόρια για την ία τους και ψουρίες. Δεν προτιμάτε λίγη φέτα. Άπα, ούτε φέτα, ούτε φέτα. Ούτε φέτα τρώει, φοβάται μην τα κορδώσει. Λοιπόν, οι άνθρωποι συνηθίζουν να γιορτάζουν τα χαρμόσυνα γεγονότα. Μάλιστα. Ας γιορτάσουμε λοιπόν και εμείς αυτό το χαρμόσυνο γεγονότο. Πίνω. Για να ξύχνω το πόνο. Όχι ρε, δεν είναι αυτό. Εδώ πάει. Πίνω. Να, με μπέρδεψε και το ξέχασα. Δεν θα θυμάται παρακατινά του κάνετε ένα γραμμάτιο, σας τα μπροστάει. Κάτσε κάτω, χαμπρέ. Έπεσε κοκκίνη στο λεξολόγιο. Στην υγειά του νοικοκύρη, στην υγειά της γενεθλιούσης και στην υγειά Πάσων και Παξών. Πασόν το Ρωσιό, βοήθειά μας. Όποιος κάτσε. Πάμε, πρόσεξε. Κάτσε ρε. Αφού είμαι καλά, είναι εσύ βεβαίως να τεθείς. Και λοιπόν, αυτά είναι η συντονιμία. Πάρτε κανένα τώρα που είναι ζεστά. Να πάρουμε ένα δεσεντάκι, ένα κιοφτεδάκι, Σωματώνει τα ρημάδια, σωματώνει. Ορίστε κυρία, περάστε, κάθεστε. Μα όμως, Μανώλη μου δεν χωράμε. Ωραία, Ζήκο. Μα το φτιάχναμε σκισάκι σου, γιατί αυτός είναι και ο φτέρης. Μα μη με προσβάλλεις, να φτάσουμε. Ναι, εγώ και η Μανώλη μου όμως δούλεψα και πρέπει να πάρω το μερτικό μου, συγχωρείς. Ρε Σύζυγο, κάποιος σε ζητάει στην πόρτα. Δεν πάω, μπορώ να κάνω στο τζις. Μα μου είπε τον κύριο Ζήκο θέλω. Σου είπε τον κύριο. Τον κύριο. Τον κύριο Ζήκου. Ναι. Τον κύριο Ζήκου του είπανε. Να τα ακούω να πάμε και κουντρουμπαλάδες που είναι πρόβλημα. Και μητέρα. Κύριε Μανώλη, να τα κατοστήσει. Τα άλλα ψηλά βουλά. Γεια σου, καλέσουνα. Αντιλήφθης τι μου συνέβη, κύριε Μανώλη μου. Μα από πλάνη σου σουρμπάζει να πάρει τη θέση. Κάτσε πουνάνε ρε Ζήκο, δεν πειράζει. Ναι, και τσουρπουνάνε τώρα, ναι. Λοιπόν, μέσα στη χαρούμενη αυτή η μέρα... Να αναφωνήσουμε όλοι μαζί σε το Πέτρος. Όχι ρε Ζήκο. Δεν πάει, Όχι. Είπα μιας και είμαστε όλοι μαζεμένοι να ρίξω κανένα πατριωτικό. Λοιπόν, μέσα στη χαρούμενη αυτή η μέρα έχω να σας αγγείλω μια ευχάριστο γεγονός. Να το πάρει το ποτάμι. Να το πάρει. Να το πάρει το ποτάμι. Είπαμε το κερατό να το πάρει τέλος πάντων. Ακόμα σαραβωνιάζω την αγαπημένη μου κορούνα τη Λίτσα με τον κύριο Παντελή. Τι έγινε, παιδιά, συγκινήθηκε. Πάμε λίγο τσάρα. Δεν λίγο θα κάνει πίσω το πεζάκι. Σιγά τα έπιπλες, έτσι. Σιγά. Δεν σε βλακώσεις και χτεδιές.
Για να ξέρει πως πουλάω εγώ τσιμάνκες. Σήκε, είσαι εδώ. Εδώ είμαι. Και σε καμαρώνω ρε μούρμο, σε καμαρώνω. Δεν μου ήρεσα. Στο πω και στο μαγαζί. Θα ξεφτυλιστείς. Θα γίνεις κακομοίρας, δεν μ' άκουσες. Άντε φύγε από εδώ. Κοίταξε σε μένα. Εσύ παιδί μου δεν διορθώνεσαι. Θα σου πω διάλα από το κάνω, κύριε Κάσο. Εσύ θες καπέλωμα. Βρέσει. Ποιος? Ο Μιμίκος, ο γιατρός. Βρέσει, τι ψοφόλογα σαν ψοφάλογο που βρεις. Δεν ξέρεις ότι έχει την ευθύνη του καταστημάτου. Δεν μας παρατάς κύριε Πανταλόπουλτσα, λέω εγώ. Τι να σε παρατήσω βρε πουτσόβλακε. Δεν ξέρεις ότι όταν λείπει την Παντελής, εσύ είσαι υπεύθυνος εδώ μέσα. Και εσένα τι σε νοιάζει, μπορώ να μάθω. Με νοιάζει και με κόφτει. Και για το μαγαζί και για την Παντελή. Και πρόσω και καλά κακομοίρη. Γιατί έτσι και κουμπίσω το μικρό μου δασκυλάκι. Σαρπάζω και Παντελής από το γιακά και σε στέλνει πίσω στο κατσικοχώρο σου. Ναι, θα με στείλει οπωσδήποτε. Γιατί εσύ βλέπεις τώρα είσαι και τα μέσα. Ποια μέσα, βρε. Τους άνθρωπους κυβερνήσουν. Ποιες κυβερνήσεις. Κατά όσους σε τελειώσεις, τους συνοικίες του έσχους βλέπεις γι' αυτό. Όχι, να μου πεις γιατί είναι έσχος. Αυτό να μου πεις. Έσχος είναι βέβαια, γιατί μικρή κοπέλα αυτή, κοτσάμι και ροντάρας αυτός, θα του τα φορέσει. Εσένα τι σε νοιάζει. Με νοιάζει και με κόφτει. Δεν μπορώ εγώ να βλέπω στο μαγαζί να ξεφτύλα. Και που το είδες δηλαδή εσύ ότι είναι ξεφτύλας. Ξεφτύλες είναι βέβαια, γιατί μικρή κοπέλα αυτή, κοτσάμι και ροντάρας αυτός, θα του τα φορέσει. Και καλά κακομοίρη μου, γιατί θα σου ανοίξω το κεφάλι αυτό εξάμεινο που πάνε γι' αυτό. Έτσι καλά, κυρά μου. Έτσι καλά. Άντε. Καλώς τον κύριο Μανώλη. Καλώς τον πίθωρο του Ρινόκερου. Τι λέει, κύριε Μανώλη. Καλά, για ο Παντέλης είναι εδώ. Όχι. Πού είναι? Δεν ξέρω. Και εγώ τώρα ήρθα. Βρες τον αφεντικό σου. Το αφεντικό μου έχει πάει στο μαγαζί να ψωνίσει. Για μαγαζιά, ρε. Τα μαγαζιά κλείσαν τώρα. Κλείσανε. Θα τον έχει πιάσει κλούβα. Γιατί κάτι τέτοιους τους μαζεύουν κλούβα. Σε ρωτάνε, είσαι γαμπρός, μέσα. Καλά, ρε, Ζήκο. Φέρω μου τώρα από την κράση. Τι ήγραση, εμείς κλείνουμε τώρα. Έως που να κλείσετε, ρε. Φέρω από την κράση. Σκέτο. Σκέτο, θα πάω στην αυτό. Μπα, πώς θα κάτσε το υλικό σου κιόλα. Ούτως ή άλλως εδώ πέρα βρήκατε το μήνα που θρέφει τους 11. Τρώτε, πίνετε και γράφτεστε στο λίγο μέσα. Βρε, έξε που πίσω από εδώ να μιλήσω με τον άνθρωπο. Θα κάνεις εκπομπή. Ό,τι θέλω θα κάνω. Θα κάνεις ανακαταμετάδοση ρυθμών απαγορεύσεως. Ό,τι θέλω θα πω. Εντάξει, θα φύγω, αλλά πώς κοντό το χειράκι σου, μην απάξεις τίποτα, γιατί κουβεντιάζω ότι είναι μουρτάρικο στη γειτονιά. Άτα το χρονονάκι. Θα ψαχτούμε όλοι στο τέλος, το λέω. Ρε, άσε τις κουβέντες και φέρω από την κράση. Δεν το ξέχασες, Όχι. Συ πιάνει κουβέντα να ξεκάσει το τυρλίκωμα, αλλά βλέπεις δεν ξεχνιέται το τυρλίκωμα. Ναι, εδώ είναι. Ποιος είναι ο κύριος Μπούρμπουρης? Ο κύριος Μπούρμπουρης, ο κύριος Κιτσάρας. Α, ο Κιτσάρας είναι και Μπούρμπουρης. Θα έχει δύο ονόματα, βλέπεις, λόγω αναστήματος. Βρε αδερφέ μου, φάνηκε ναι ή όχι? Όχι, δεν φάνηκε και ανησυχούμε κι εμείς, τον αποφημίσαμε. Λέμε τι να γίνει ο κερατάς. Εδώ κοντά λέει υπάρχει ένα καφενείο. Όχι εδώ κοντά. Παίρνει τον δρόμο στη αριστερά. Οδός στη Λιβύκα. Αριθμός. Δεν χρειάζεται αριθμός, θα το βρεις. Δεις καμία κοσαριά και περιγανάτης, δεν έχεις απλωμένους απόξου. 10 μιλάνε, 2 παίζουν τάδε. Τράβα, ξυπνιός μου, φαίνεσαι το καταλάβεις. Έχεις και μουστάκι. Μάλιστα, αυτό το λες εσύ έτσι θα είναι βέβαια. Έτσι θα είναι. Λοιπόν, αν θα έρθει ο κύριος Κιτσάρας, γιατί θα έρθει. Α, θα έρθει. Θα σου το περιμένει ο Μίτσος του σοφέρ, στο καφενέ. Εσύ σου μείνεις στο σοφέρ. Εγώ είμαι. Κάτι καλιό του Ζήκους. Δεν μου λες λόγους, από πού είσαι? Μα, δεις και ταυτότητα. Γιατί ρωτάς από πού είμαι. Δεν δίνεις για μεγάλο σαϊτός μου, αδερφέ. Μα. Δεν πάω στο διάλογο εγώ, πάντα σου περάτηκα. Ρωτήσεις και εδώ. Άντε μη μάλλον σου περατιάτηκα. Άντε. Δεν μου λες κύριε Παντελή, με κουμπάρο, τι αποκάνετε. Δεν ξέρω, ο Παντέλης δεν κάνει αυτή τη δουλειά. Α, θα είναι άνθρωπος του Παντελή ο κουμπάρο. Ναι, ένας φίλος του λέει που συνεργάζονται. Είδες, η τύχη σας άνοιξε. Σκέφου τώρα να κάνεις γαμπρό τον ηλεκτρολογάκο και κουμπάρο τον Κιτσάρα. Μου το ρίχνει αυτό
Καλησπέρα. Καλώς το Παντελή. Ποιο είναι το αφεντικό? Μάλιστα, κύριε Σίκο. Ψωνίσαμε. Ναι, ψωνίζετε βέβαια. Πετάς τα λεφτά στα παλιοκούτια και δεν κοιτάς να πάρεις εδώ κάνεις εκεί φακές που ζητάει ο κόσμος φακές και εγώ το δίνω ρουβίδια εδώ μέσα. Τι λες, δεν τρελάθηκε. Δεν τρελάθηκε καθόλου. Να σου βάλει φακές και δεν έχουμε εκεί πέρα. Μα είχαμε, δεν έχουμε, φύγανε από τις φακές. Τι γίνανε, δεν τους πούλησε. Όχι δεν τις πούλησα, πήγανε μοναχές. Με τις σκάσανε οι φακές, πήγα τα μαμούνια απόψε, πήρε ένα μαμούνι που μια φακή στην πλάτη και δρόμο τον ενίκο. Τι είναι αυτό? Ας το κάτω, στο γαμμένο του υποκάμισου. Πώς κάτω είναι το υποκάμισου. Γιατί το λες η υποκάμισου, τι είναι, η βουλγαβό. Έτσι είναι ρε βλάκα. Α, έτσι το λες. Ναι, μου λες, τι χρώμα το πήρες. Άσπρο. Γιατί δεν έπρεπε και να μάθω. Το μαύρο θα φορέεις πρώτα. Σήκω. Κατά άλλα τι είναι. Διάφορα. Κάτσε, πιτζάμα, πυράδες. Από όλα πειράδες. Σε πολύ σχετικά, Ξέχασε το σπουδότερο. Ποιο είναι. Σε μάρκο είναι. Έλα ρε Παντελή, ας το σήκω και να καταθώ ρε. Εγώ να πηγαίνω. Θα περάσεις από το σπίτι. Θα πάω πρώτα την άλλη και ύστερα θα πάω. Θα δέοντα την πιστή μου και να πει το καλατάκι. Ναι, καλατάκι την κουφέλα και κουρκούτι για το μαυρό. Πάψε ρε πια, πάψε. Έλα ρε Παντελή, γιατί άκουσες. Πήγα να πω τον κουμπάρο μου να τα πούμε τελειωτικά. Θα είπατε. Βέβαια. Γι' αυτό άρχισα. Ήπιαμε και ένα κρασάκι. Τι είπες για Κυριακή. Άκου αυτό δεν σε ρώτησε. Του πεις την Κυριακή. Πού γάμωσε την Κυριακή. Πότε του πήγε, το Σεπτέμβρη. Πάψε ρε πια, αηδία είσαι. Μα δεν ακούς τι εννοείς ή τραπακυρίστηκες που λέει. Άσε μωρέ, τώρα Ζήκος είναι ανοησίας, λέει. Όχι να εσύ ο Ζήκος, έτσι. Μη σε καθαρίσω με κάποια ζυγαριά. Γιατί είμαι και πολύ δυνατός στο δίσκο. Είμαι ανεδισκοβόν. Πρόσεξε. Δεν πας στο διάλογο καμιά φορά. Μα δεν τον έχω σου προκαλάει το πακέτο. Άσε ρε Παντελή, τι έγινε με τον κουμπάρο. Κουμπάρο. Τον κουμπάρο. Ποιος παντρεύεται. Α, καλά, ποιος παντρεύεται λίγο αυτό. Μα μου είχε αφήσει μυαλό του. Μυαλό δεν είχες ποτέ. Κουρκούρτας ήσουν. Όχι τώρα που αγάπησες. Γιατί αγάπησες και ερωτεύτηκες, ερωτήλες. Και αγάπησες και πάνω στα άλλες ηλικίες. Ήρθε. Αετόπλου. Βεβαίω. Σου πετάς το μάτι της φίλης κοκκίτης, baby. Παντελή. Παντελή. Ρε Παντελή. Σου μιλάει παπάς, Παντελή. Μίλησε με τον παπά. Μίλησε τον παπά. Έτσι πράγμα. Θα τον καλοπιάσεις τον παπά σου. Γιατί αλλιώς ο παπάς θα σε κάνει τεντά. Θα σου πάρει άντα. Θα σε πάρει κοκά. Θα σου κάνει κουπεπέ. Έτσι καλά. Στο λέω Ζήκος και αντέξεις από την υποψία. Θα ξεφτυλιστείς την Κυριακή. Θα σου πετάξεις την πιτσιρικάς με ματιά. Θα σου πάρει και ο πινός. Την Κυριακή θα με δεις και θα με γνωρίσεις. Πώς θα σε γνωρίσω. Από την ντομάτα θα έχεις γίνει σάλτσα. Και σου λέω, μην περιμένεις εγώ να μελώσω με τους πιτσιρικάδες. Ποτέ. Εγώ θα με μαζέψω. Απορώ ρε Παντελή, θα το ανοίξετε τόσο καιρό. Το βλέπεις που έχει αδυνατήσει τώρα τελευταία. Κάθε βράδυ στο φαΐ του βάζω και από λίγο παραθύρο. Να μου κάνεις χάρη. Άκουσε τι είπες. Μου βρίσκεις το 2. Γεια σου ρε Ζήκο. Καλώς και πολύ ζωντισμός. Συγκεκριμένοι είστε. Τι βλέπω μια λεπτά ψυχρεσία. Πότε ψυχρεστήκατε, α? Πάλι έξες μάρκα. Ναι. Δεν πας στο διάλογο λέω εγώ όλες τις μάρκες και μου κάνεις το λίγο μου χάρη να μην μπορώ να μιλήσω. Μία μάρκα θα φουμάρεις. Άντε. Δεν μου λες Ζήκο. Δεν σου λέω. Με ζήτησε κανένας. Σε ζήτησε ένας λεγρίτης. Για αυτό δεν λεγρήτη μου, το ξέρεις. Μήτε που τον ήξερα, μήτε που επιθυμώ να συνάψει σχέση με παλιολεκτρίτες. Τους οποίους ήθελα να δίνω κιόλας, το λέω κι αυτό. Σου είπε κάτι για μένα. Ποιος ο λεγρίτης? Ναι μωρέ ο λεγρίτης. Τώρα που το παραδείξεις ότι είναι λεγρίτης θα σου πω. Γιατί πριν μου ήσουν αντιρρηξίες. Σε περιμένει εδώ στην τροφή σου, Περτενέ. Τζιλιβί
Το καθαριστήριο ήταν για σένα. Εμένα δεν τολμάει να μου μιλήσει έτσι. Εγώ το πλήγω στον ασβέστη εμένα που με βλέπεις. Τι ήθελε αυτός? Τι ήθελε, λοιπόν, πάει να βρει τον ηλεκτρογάκο. Πες ότι μάθω το ρημάδι που σου έλεγα. Δεν το θέλει να παραδώσει. Ναι, να παραδώσω. Λέει, τι έπιασε? Έπιασα, τι έπιασα, δεκάρες έπιασα. Σπαγκοραμένη και έφερε σε τσίδες, τι να πιάσω. Ήρθε κύριος ο Στραβάρακος, το τελικητζής, με και τον άλλο του Πορτοφουλά. Ήρθε μια παρέτσο, έβαλα λίγα αυγά, λίγα τυριά, λίγα αυτά, 9,80 πεσινιά. Γιατί να πω είναι? Πεσινιά γράφηκε τώρα. Μετά ήρθε κύριος ο άλλος ο Πορτοφουλάς που τον κυνηγάει στην ορειμία όλη. Τον μου λέει κάπως έτσι, φοράει τραγιάς και τον άκρη, σου παίζει με τον αμάτι. Έπρεπε μια μεγάλη παρέα. Τους έβαλα κάτι αυγά, κάτι σαλάμια, κάτι κουζέπες άκρες που είχαμε, λίγο ουσάκι, 15 και 80 πες 14. Γιατί 14? Πες 14 τώρα για τις στρογγυλοποίησεις. Τι να κάνω, πάμε κόντρα σε κατοικούς αριθμούς. Είδατε και εκείνος ο άλλος. Εκείνος που μιλάει στις Έλληνες, φταίει στο Τόκιο, ο Αλίδωρος. Έπρεπε αυτός με μεγάλη παρέα, σου έβαλα κάτι σαλάμια, κάτι τυριά, κάτι αυγά, κάτι κονσέρβες, άλλες άπες που είχαμε, και λίγο κρασάκι, λίγο αυτά, 43 και 80 με 40. Όχι, δεν λέω 40. Γιατί άμα πω 40, 40 θα είναι η ώρα σου. Καλά. Η Ρίτσα! Η Φιφίκα! Τις κλέβουνε! Αστυνομία, εγώ φεύγω. Άντε πες σου πά! Άντε πες σου πά! Έλα εδώ βρε γυναίκα, να πληρώσεις εσύ για όλα απόψε. Άκου να όψιστε! Άκα πως πρέπει να σας πάει! Ποιος με κάλασε το πέρα το μάτι μου και ξεκίνηκο! Ποιος με το χάλασε! Κοίτα κυριαρχή φύλακα τι με κάνανε! Έλα τώρα, σήκω, άσε αυτά. Σταμάτα να δούμε τι θα γίνει με τα παιδιά και μετά βλέπουμε. Όχι δεν το αφήνει! Το λαμβάνει με με βάλεις! Θα σου πω εγώ ρε πίσω εμάδεσαι. Εσύ αποκλείεται να με βάλεις και πριν με φτάνεις! Άντε από εκεί ρε. Μην μου κάνεις εμένα τέτοια, γιατί εγώ δεν παράω αυτά που άκουσε η Ρόδης! Σήκω, σταμάτα. Λοιπόν, Μανώλη. Τι γίνεται τώρα, Αλήθα? Με συγχωρείς, πατέρα. Ξέρεις πως για μένα λόγος ήταν πάντοτε νόμος. Αλλά αυτό που ζήτησες ήταν τελείως διαφορετικό. Με συγχωρείς, κύριε Μανώλη. Η Λίτσα και εγώ αγαπιόμαστε 2 χρόνια τώρα. Τώρα λοιπόν μου τακτοποιήσατε το οικονομικό, δώσε τόπο στην οργή και δώσε μας την εξίσου. Με την ευχή μου, παιδιά. Μπράβο κύριε Μανώλη, σε παιδιά και πάλι μπράβο. Αφεντικό, με την ευχή μου! Και τώρα η σειρά. Τι σειρά σου παλέξει! Κάνε μόκο ρε. Ποιος να κάνει μόκο ρε! Δεν κάνε του μπέκα σου λέω. Τι πεις εμένα του Μπέκα! Μη είπε εμένα του Μπέκα! Εμένα με λένε σίγουρε! Δεν κάνε μόκο σου λέω. Ας δεν φεύγω από εκεί να μην κάνεις εμένα τέτοια! Άντε! Κύριε Σωτήρη, με ξέρεις και σε ξέρω. Μου δίνεις η κόρη σου. Τι! Για κόρη σου δώσει ρε! Είμαι τι κάνει εδώ πέρα! Εμείς τα κάνουμε προπολιτικά με την κοπέλα! Κύριε Σωτήρη, ένα λεπτό. Ρε, άντε φύγε ρε από εδώ, λέμε. Κύραψες εμένα! Κύραψες! Πατάτε τουρκιτάλογα! Θα Άστα με τι άδειες κοιτάξτε. Πάτε εδώ! Έλα Μανώλη. Κοίτα τους εφοδιάζουν, πάτε να σε κρατά, καλέ! Πρέπει να πάτε σε ένα εξηγείο! Μανώλη. Κράτα, κυρά μου, κράτα! Σε κρατάς, σκόρτσα! Έτσι, σκόρτσα! Πες ότι μ' αρέσει να περνάει στιγμή, ρε! Μανώλη είπα ρε. Κάτσε! Τι έχω, καλέ! Δεν ξέρω να είσαι με παιδιά μου κατσαρίδες! Πες ότι μ' αρέσει να μιλάς με κατσαρίδες! Μαλώνω. Μαλώνεις, ναι! Ναι. Μαλώνεις! Ναι είπα. Άλλος του μοναχός σου. Με μαλώνω εγώ. Και την έσκασε έτσι, τον εξυπτέλησε. Κύριε Σωτήρη, κάτι σε ερώτηση. Τι αγαπάς? Την αγαπάω και σου υπόσχομαι θα περάσει ζάχαρη. Ναι, γιατί δεν έγινε. Πες εμένα, τέτοια. Εσύ παιδί μου το αγαπάς? Και το ρωτάς, κοντερούλη. Τι του ρωτάς, τι του ρωτάς. Αφήστε την κοπέλα γιατί τη βιάζετε. Μπορεί να μην το θέλει. Έλα από εκεί ρε.
μαζί. Εντάξει. Πρόσεχε. Εμένα μην με σπρώχνει. Εμένα πας δεν το καλό.